Τα άτομα που τρώνε τακτικά πορτοκάλια είναι λιγότερο πιθανό να εκδηλώσουν εκφύλιση οχράς κοιλίδας, σύμφωνα με νέα μελέτη που δημοσιεύθηκε στο επιστημονικό έντυπο The American Journal of Clinical Nutrition. Επιστημονική ομάδα του Ινστιτούτου Ιατρικής Έρευνας Westmind εξέτασε στοιχεία από την πληθυσμιακή μελέτη Blue Mountains Eye Study που έχει ξεκινήσει από το 1992, εστιάζοντας σε πάνω από 2.000 άτομα στην Αυστραλία, 50 ετών και άνω. Οι ερευνητές διαπίστωσαν ότι τα άτομα που έτρωγαν τουλάχιστον μια μερίδα πορτοκάλια την ημέρα είχαν πάνω από 60% αυξημένο μικρότερο κίνδυνο να εκδηλώσουν εκφύλιση οχράς κοιλίδας 15 χρόνια αργότερα. Η οχρά κοιλίδα βρίσκεται στο κέντρο του αμφιβληστροειδούς χιτώνα, ο οποίος είναι ένας φωτοευαίσθητος ιστός στο πίσω τμήμα του οφθαλμού. Ο αμφιβληστροειδής μετατρέπει φωτεινά ερεθίσματα και εικόνες σε ηλεκτρικά σήματα και στη συνέχεια στέλνει αυτά τα σήματα μέσω νευρικών οδών στον εγκέφαλο. Η ΤΕΟ επηρεάζει την οχρά κοιλίδα, καταστρέφοντας προοδευτικά την οξεία, κεντρική όραση. Η κεντρική όραση είναι απαραίτητη για να βλέπει κανείς καθαρά τα αντικείμενα και είναι βασική για καθημερινές δραστηριότητες, όπως είναι το διάβασμα και η οδήγηση. Σε μερικές περιπτώσεις η ΤΕΟ εξελίσσεται τόσο αργά που οι ασθενείς παρατηρούν ελάχιστη αλλαγή στην όρασή τους. Σε άλλες πάλι περιπτώσεις η πάθηση εξελίσσεται πολύ πιο γρήγορα και μπορεί να οδηγήσει σε απώλεια της κεντρικής όρασης και στους δύο οφθαλμούς. Η ΤΕΟ είναι η συχνότερη αιτία απώλειας της όρασης σε άτομα μεγαλύτερα των 60 ετών στο δυτικό κόσμο και εμφανίζεται σε δύο μορφές, την υγρή και την ξηρή. Σύμφωνα με την επίκουρη καθηγήτρια και επικεφαλής της μελέτης Bamin Gopinath, τα φλαβονοειδή που περιέχουν τα πορτοκάλια φαίνεται να προλαμβάνουν την οφθαλμική πάθηση. Παρατηρήσαμε ότι τα άτομα που έτρωγαν τουλάχιστον μια μερίδα πορτοκάλια την ημέρα είχαν μειωμένο κίνδυνο εκφύλισης οχράς κοιλίδας, συγκριτικά με εκείνους που δεν έτρωγαν ποτέ τα συγκεκριμένα φρούτα. Ακόμα και ένα πορτοκάλι μια φορά την εβδομάδα έκανε τη διαφορά. Αν και μέχρι σήμερα η επιστημονική έρευνα είχε εστιάσει στις επιδράσεις θρεπτικών συστατικών, όπως οι βιταμίνες C, ή και α στα μάτια, η αυστραλιανή μελέτη διαφέρει αφού επικεντρώθηκε στη σχέση φλαβονοειδών και εκφύλισης οχράς κοιλίδας. Τα φλαβονοειδή είναι ισχυρά αντιοξειδωτικά που εμπεριέχονται σε σχεδόν όλα τα φρούτα και τα λαχανικά και απονέμουν σημαντικά αντιφλεγμονώδη ωφέλη στο ανοσοποιητικό σύστημα του ανθρώπου. Οι ερευνητές εξέτασαν και άλλα τρόφιμα που περιέχουν φλαβονοειδή, όπως το τσάι, τα μήλα, το κόκκινο κρασί, εκτός από τα πορτοκάλια. Όμως δεν προέκυψαν στοιχεία για συσχετισμό τους με την οφθαλμική νόσο, παρά μόνο με τα πορτοκάλια.